Και φτάνουμε στο τέλος των εργασιών αυτού του συνεδρίου με μία ομιλία με θέμα «Εξερευνώντας τον ήχο του διαστήματος» από την προσκεκλημένη ομιλήτριά μας, κυρία Φιώρη Αναστασία Μεταλλινού. Η καθηγήτρια Φιώρη Αναστασία Μεταλλινού είναι συνεργάτης του Ινστιτούτου Αστρονομίας, Αστροφυσικής, Διαστημικών Εφαρμογών και Τηλεπισκόπησης του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών. Έλαβε πτυχίο Φυσικής και μεταπτυχιακό δίπλωμα στη Φυσική Ατμόσφαιρας και Περιβάλλοντος από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη. Στη διδακτορική διατριβή της ασχολήθηκε με την ανάπτυξη και εξασθένηση μαγνητικών καταιγίδων στο γεωδιάστημα. Έχει συνεργαστεί με το Κέντρο Μελέτης Επίγειων και Πλανητικών Περιβαλλόντων στο Παρίσι, με το Goddard Space Flight Center στη NASA και τη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών, Εργαστήριο Υπολογιστικών Συστημάτων του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Το ερευνητικό της υπόβαθρο αφορά στην προσομοίωση επιτάχυνσης φορτισμένων σωματιδίων στη γήινη μαγνητόσφαιρα κατά τη διάρκεια μαγνητικών καταιγίδων. Επίσης, δίνει δημόσιες διαλέξεις και αρθρογραφεί με σκοπό τη δημόσια κατανόηση της αστρονομίας. Έχει λάβει πτυχίο μονοδείας και έχει φοιτήσει στη Σχολή Μελοδραματικής του Κρατικού Οδείου Θεσσαλονίκης. Οργανώνει και συμμετέχει σε βραδιές που συνδυάζουν τη μουσική με την ποίηση και την αστρονομία. Χθες το βράδυ είχαμε την μοναδική εμπειρία να απολαύσουμε ένα υπέροχο μουσικό πρόγραμμα που άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Γι' αυτό και... ευχαριστούμε την ίδια και την κυρία Κατερίνα Σπυροπούλου, βέβαια, που τη συνόδευσε. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι που είμαι στη Σπάρτη, στο συνέδριο, το καταπληκτικό αυτό συνέδριο. Συγχαρητήρια σε όλους τους οργανωτές. Έχουμε κάθε επόμενο να είναι καλύτερο από το προηγούμενο. Οπότε, φέτος η Σπάρτη έχει βάλει τον πύχη πολύ ψηλά, οπότε πρέπει να προσπαθήσουμε ιδιαίτερα στην Κέρκυρα. Λοιπόν, εγώ θα σας μιλήσω για τον ήχο του διαστήματος, μια ομιλία που πρόσφατα έκανα σε ένα συνέδριο μουσικολογίας. Τα μουσικά σχολεία της Ελλάδας με κάλεσαν στους Δελφούς για να μιλήσω για τον ήχο του διαστήματος, που πρόκειται ουσιαστικά, εκεί το παρουσίασα ως έναν τρόπο διαθεματικής διδασκαλίας, δηλαδή διδασκαλίας της φυσικής, της αστρονομίας, μέσω της μουσικής, που είναι ένας τρόπος να προσεγγίσεις τους μουσικούς. Και αντίστροφα, να μιλήσεις στους αστρονόμους για μουσική, μέσω της μουσικής να μιλήσεις για αστρονομία. Λοιπόν, θα ξεκινήσω μιλώντας αστρονομικά, γιατί έτσι ξεκίνησε και η δικιά μου πορεία ως αστρονόμος. Θα ξεκινήσω από την αστρονομία, οδηγούμενη στη φυσική, στη μουσική και λίγο στη φιλοσοφία εν τέλει, η οποία φιλοσοφία στεγάζει και τις τέχνες και τις επιστήμες και τη μουσική και την αστρονομία. Λοιπόν, ξεκινώντας από τον ήλιο, το κέντρο του ηλιακού μας συστήματος, ο κοντινότερος αστέρας της Γης, μία δομή, ένας αστέρας που είναι σε μια δυναμική που συνεχώς εξελίσσεται και διαμορφώνεται. Ηλιακές κοιλίδες, περιοχές πάνω στην επιφάνεια του ήλιου, πιο σκοτεινές από τον περιβάλλοντα χώρο, γι' αυτό φαίνονται και μαύρες, παρατηρήθηκαν με τηλεσκόπιο το 1611 και μετά με το Γαλιλαίο, όπου μέχρι σήμερα γνωρίζουμε και έχουμε παρατηρήσει ότι αυξομειώνονται σε μέγεθος, σε αριθμό, αλλάζει η θέση τους πάνω στην ηλιακή επιφάνεια. Και αυτή είναι μια φωτογραφία του 2001, όπου είχαμε μέγεθος ηλιακής δράσης και βλέπετε και το μέγεθος της Γης συγκριτικά με τις δομές αυτές πάνω στην ηλιακή επιφάνεια. Λοιπόν, πάμε κάτω από την επιφάνεια σε αυτό το μοντέλο που δείχνει τις μαγνητικές δομές του μαγνητικού πεδίου του ήλιου, παίρνουν την επιφάνεια στα σημεία που δημιουργούνται οι κοιλίδες και παρασύρουν κατά μήκος τους οι δυναμικές γραμμές του πεδίου υλικό, το οποίο φεύγει προς έξω την ατμόσφαιρα, αποκολλώνται και ταξιδεύουν και στον εξωπλανητικό χώρο, παρασύροντας έτσι σωματίδια από τον ήλιο μέχρι και τη Γη μας και τους υπόλοιπους πλανήτες. Και εδώ μια ωραία φωτογραφία
στη δύση του ο ήλιος, που φαίνονται οι κοιλίδες πάνω στην επιφάνειά του, τραβηγμένη από την Αστρονομική Εταιρεία Κέρκυρας, το 2014. Η περιοδικότητα της εμφάνισης των ηλιακών κοιλίδων, ο 11ετής κύκλος, που βλέπετε τα μέγιστα κάθε 11 χρόνια, τα οποία δεν είναι και ίδια μεταξύ τους, άλλοτε είναι ισχυρότερα, άλλοτε είναι ασθενέστερα. Αλλά μία παρατήρηση που οι αστρονόμοι καταγράφουν για αιώνες τώρα. Εκπέμπει ο ήλιος ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Εκπέμπει και σωματίδια όμως. Φορτισμένα σωματίδια που ξεκινάνε από την ατμόσφαιρα του ήλιου, φτάνουν μέχρι τη γη, ο καλούμενος ηλιακός άνεμος. Ουσιαστικά είναι ένα ουδέτερο μείγμα ιόντων και ηλεκτρονίων, ιόντα υδρογόνου, ηλίου, ηλεκτρόνια, πρωτόνια, η θερμοκρασία, η ταχύτητα, η πυκνότητα του ηλιακού ανέμου κυμαίνεται μέσα σε αυτό το εύρος τιμών, αναλόγως βέβαια σε ποια φάση του 11ετούς κύκλου είμαστε. Οπότε οι θερμοκρασίες, οι ταχύτητες, οι πυκνότητες αυξάνονται στο μέγιστο της ηλιακής δράσης και φθήνουν προς το ελάχιστο. Ο δε ηλιακός άνεμος θέλει κατά μέσο όρο 2 με 4 ημέρες για να φτάσει μέχρι την τροχιά τη γήινη. Ως συνέπεια, ως της αλληλεπίδρασης του ηλιακού ανέμου με την ατμόσφαιρα, είναι και το σέλας. Μια εικόνα στο οπτικό μέρος του φάσματος που μπορούμε να παρατηρήσουμε κυρίως από τα βόρεια πλάτη. Εικόνα σέλαος στην Ισλανδία το 12, πάλι σε περίοδο ηλιακού μεγίστου. Που βεβαίως το χρώμα του σέλαος, δηλαδή αν φέρετε πρασινοπόη, ροζ ή πορτοκαλί, εξαρτάται από το είδος των σωματιδίων που αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Τα ηλεκτρόνια του ηλιακού ανέμου, οι πορτοκαλί-αυτές σφαίρες, οι κίτρινες, φτάνουν, μπαίνουν μέσα στη μαγνητόσφαιρα της Γης, ακολουθώντας τις γραμμές του μαγνητικού πεδίου, γιατί αυτές τα οδηγούν, φτάνουν μέχρι την ατμόσφαιρα και συγκρουόμενα τα ηλεκτρόνια με τα άτομα οξυγόνου, παράγουν, ιονίζονται, απενεργοποιούνται, εκπέμπουν στο πράσινο φως. Αλληλεπιδρώντας, συγκρουόμενα δηλαδή με τα μόρια του αζότου, δίνουν το ροζ φως στο σέλας. Φαινόμενο που υπάγεται στις μαγνητοσφαιρικές υποκαταιγίδες. Οι μαγνητικές καταιγίδες και οι υποκαταιγίδες ουσιαστικά είναι οι μεταβολές του μαγνητικού πεδίου της Γης, οι οποίες οφείλονται στην αλληλεπίδραση του μαγνητικού πεδίου της Γης με το μαγνητικό πεδίο του ήλιου ουσιαστικά. Οι υποκαταιγίδες είναι πιο τοπικά φαινόμενα. Συμβαίνουν στους πόλους, στο βόρειο και το νότιο. Οι μαγνητικές καταιγίδες είναι πιο παγκόσμια, γιατί μετράμε από επίγεια όργανα, τα μαγνητόμετρα, μεταβολές του μαγνητικού πεδίου σε όλο τον πλανήτη, όταν συμβαίνει μια καταιγίδα. Πλην του ηλιακού ανέμου που ρέει συνεχώς καθημερινά από τον ήλιο προς το μεσοπλανητικό χώρο, υπάρχουν πιο πυκνές περιοχές πλάσματος, τα CMAs, Coronal Mass Ejections, που φεύγουν από τον ήλιο και μέσα στον ηλιακό άνεμο ταξιδεύουν και αυτά και με μεγαλύτερη ταχύτητα και όταν έχουν κατεύθυνση προς τη Γη, πλήττουν για τον πλανήτη μας. Τώρα το πόσο συχνά εκπέμπονται τα CMEs εξαρτάται πάλι αν είμαστε στο μέγιστο ή το ελάχιστο του ηλιακού κύκλου. Στατιστικά, 1 κάθε 5 μέρες σε περιόδους ηλιακού μεγίστου. 1 κάθε 45, λιγότερο συχνά, σε περιόδους ηλιακού ελαχίστου. Και εδώ πέρα μια τεχνητή ηλιακή έκλειψη από δορυφόρο που έχει σκοτεινιάσει τον ήλιο και βλέπετε πώς αυτά τα CMEs εκπέμπονται και ταξιδεύουν από τον ήλιο προς το μεσοπλανητικό χώρο. Τώρα πίσω αυτό που περνάει κάποιος πλανήτης, κάποιος δορυφόρος, κάποιος κομήτης, δεν το έχω καταγράψει. Και τώρα σε κάποια στιγμή που γίνεται μια εκπομπή CME πάνω στην κατεύθυνση του δορυφόρου που μετράει, θα δείτε ότι το καταγραφικό θα είναι γεμίσει με σωματίδια που γράφει ο μετρητής. Λοιπόν, το γεωμαγνητικό πεδίο, το μαγνητικό πεδίο της Γης, το οποίο έχει αυτή τη διπολική μορφή, θα είχε αυτή τη διπολική μορφή, αν η Γη ήταν ανεξάρτητη στο διάστημα χωρίς να επηρεάζεται από τον κοντινότερο αστέρα τον ήλιο μας. Δυναμικές γραμμές από το βορρά καταλήγουν στον νότο, κλείνουν και κάποιες μένουν ανοιχτές και επεκτείνονται στο διάστημα, όπου ο βόρειος μαγνητικός πόλος ταυτίζεται με τον νότιο γεωγραφικό και αντίστροφα. Επειδή όμως υπάρχει ο ήλιος, υπάρχει αυτή η αλληλεπίδραση, ουσιαστικά μια σύζευξη
και ηλεκτρομαγνητική αλλά και σωματιδιακή μεταξύ ήλιου και γης, το μαγνητικό πεδίο του ήλιου πιέζει την προσήλια πλευρά του μαγνητικού πεδίου της γης, με αποτέλεσμα η γήινη μαγνητόσφαιρα να πιέζεται στην προσήλια πλευρά και πίσω να επιμηκύνεται, δημιουργώντας μια μαγνητοουρά. Κάθε φορά λοιπόν που διαταράσσεται το μαγνητικό πεδίο της γης εξαιτίας της ηλιακής δράσης, δημιουργούνται αυτές οι μαγνητοσφαιρικές διαταραχές που τις λένε μαγνητικές καταιγίδες ή υποκαταιγίδες. Για πρώτη φορά με το Sputnik, ο πρώτος δορυφόρος που ταξίδεψε στο διάστημα το 1957 και ένα χρόνο αργότερα ο αμερικανικός ο Explorer, ήταν αυτοί που μέτρησαν ροές, ταχύτητες, ενέργειες φορτισμένων σωματιδίων και ανίχνευσαν τον ηλιακό άνεμο στο κοντινό μας διάστημα. Από τότε και μέχρι σήμερα έχει αναπτυχθεί αυτός ο τομέας της αστρονομίας που είναι η διαστημική φυσική και ο διαστημικός καιρός. Και εδώ πέρα σε σύνοψη αυτό το βίντεο που δείχνει μια ενεργή περιοχή στον ήλιο, ένα CME εκπέμπεται, φτάνει στη γη, με γαλάζιες γραμμές αποκονίζεται το μαγνητικό πεδίο της γης, όπου σωματίδια τα περισσότερα αποκρούονται γιατί το μαγνητικό πεδίο λειτουργεί ως ασπίδα, ευτυχώς για εμάς, αλλά τα σωματίδια που καταφέρνουν να εισχωρήσουν μέσα στο μαγνητικό πεδίο, να φτάσουν και μέχρι την ατμόσφαιρα, δημιουργούν το σέλας στον βόρειο και τον νότιο πόλο. Το σενάριο έτσι πολύ γενικά. Λοιπόν, ο διαστημικός καιρός, λοιπόν, που πρόκειται για αυτές τις συνθήκες που επικρατούν στο κοντινό διάστημα. Συνθήκες που σχετίζονται με αυτή τη σύζευξη ήλιου και γης. Πού μας επηρεάζει και γιατί θέλουμε να μπορούμε να προβλέπουμε το διαστημικό καιρό. Πρώτα απ' όλα, επηρεάζει το κοντινό διάστημα, που είναι η περιοχή μέσα στο μαγνητικό πεδίο της γης που κυκλοφορούν οι δορυφόροι. Τεχνολογικά συστήματα ανθρώπινης κατασκευής που βρίσκονται στο διάστημα και τα έχουμε για καθημερινή χρήση. Επηρεάζει την ατμόσφαιρα και το κλίμα. Υπάρχουν μελέτες που συσχετίζουν την νεφοκάλυψη της βροχοπτώσης με συνθήκες του διαστημικού καιρού. Επηρεάζει τεχνολογικά συστήματα ακόμα και στο έδαφος, διότι όταν το μαγνητικό πεδίο μεταβάλλεται, το μαγνητικό πεδίο της γης, αυτή η μεταβολή επάγει ρεύματα και στο έδαφος, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν καταστροφές και βλάβες σε επίγειες δράσεις μας. Επηρεάζει και τη φυσιολογία του ανθρώπου. Υπάρχουν στατιστικές που συσχετίζουν οι γιατροί καρδιακά νοσήματα, για παράδειγμα, με συνθήκες του διαστημικού καιρού. Είναι σε αρχικό στάδιο αυτή η μελέτη, αλλά η ιατρική τα μελετάει. Λοιπόν, οι άνθρωποι που εργάζονται στο διάστημα πλήττονται από μια μαγνητική καταιγίδα όταν συμβεί. Οπότε η τεχνολογία που έχει να κάνει με το διάστημα, με τα υλικά, με τις στολές των αστροναυτών και όλη την τεχνολογία του διαστήματος πρέπει να γνωρίζει πότε και σε ποιες εντάσεις και σε ποιες συχνότητες συμβαίνουν οι μαγνητικές καταιγίδες. Προβλήματα βεβαίως στους δορυφόρους. Γιατί η ροή του ηλιακού ανέμου, η ροή ηλεκτρονίων σημαίνει ρεύμα. Και όταν ρεύματα τέτοια διαρρεύσουν λειτουργικά συστήματα δορυφόρων στο διάστημα, αυτά μπορεί να καταστραφούν, να τεθούν εκτός λειτουργίας. Και επιδράσεις, επιπτώσεις στο έδαφος, όπου τα υπαγόμενα ρεύματα στο έδαφος μπορεί να αλλοιώσουν μετασχηματιστές παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Όπως το 1989 στο Κεβέκ, το Καναδά, όπου αυτός ο μετασχηματιστής ουσιαστικά έλειωσε και η πόλη ήταν σε blackout για 9 ώρες. Λόγος δεν ήταν επίγειος, αλλά ήταν ουσιαστικά η δράση του ήλιου και η επίδρασή του με το γήινο μαγνητικό πεδίο. Και συνοψίζοντας όλες τις επιπτώσεις του διαστημικού καιρού, ξεκινώντας ψηλά από τη μαγνητόσφαιρα, την ατμόσφαιρα της γης, η ионόσφαιρα, το έδαφος και το υπέδαφος. Όλες αυτές οι ανθρώπινες δραστηριότητες πλήττονται από τις μεταβολές ουσιαστικά του διαστημικού καιρού. Λοιπόν, μελετώντας ένας δορυφόρος, ας πούμε, έχουμε ένα δορυφόρο που είναι στο κοντινό γήινο περιβάλλον και μελετά τις μαγνητικές καταιγίδες. Καταγράφει σωματίδια, ενέργειες, ταχύτητες, πυκνότητες. Οι δορυφόροι αυτοί, λοιπόν, βρισκόμενοι στο διάστημα, συλλαμβάνουν ραδιοφωνικά κύματα. Δηλαδή, ένας δορυφόρος πιάνει με τις κεραίες του αυτά τα ραδιοφωνικά κύματα, τα οποία εκπέμπονται από σωματίδια τα οποία ακολουθούν
την τροχιά ενός μαγνητικού πεδίου. Ένα ηλεκτρόνιο κινούμενο κατά μήκος του μαγνητικού πεδίου εκπέμπει μια δέσμη ακτινοβολίας. Εκπέμπει ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Συλλαμβάνοντας ο δορυφόρος αυτές τις ακτινοβολίες, ουσιαστικά τις μετατρέπει σε ακουστικά κύματα. Διότι η ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία δεν την ακούμε. Αν είναι στο ορατό μέρος του φάσματος, τη βλέπουμε. Οπότε, όταν λέμε ήχους από το διάστημα, και συγκεκριμένα από την περιοχή εδώ κοντά στο γήινο περιβάλλον, μιλάμε για ραδιοφωνικά μεγικύματος, ραδιοφωνική ακτινοβολία, που γίνεται ουσιαστικά η μετατροπή όπως την κάνει ένα ραδιόφωνο. Ένα ραδιόφωνο μια κεραία συλλαμβάνει ένα σήμα και το μετατρέπει σε ακουστικό για να μπορέσουμε να το ακούσουμε. Και αντίστροφα, μιλάω στο μικρόφωνο, δημιουργώ ένα ακουστικό κύμα, το οποίο μετατρέπεται σε ηλεκτρομαγνητικό, ταξιδεύει μέσω της ιονόσφαιρας σε ένα άλλο μέρος του πλανήτη και εκεί πέρα ξαναμετατρέπεται το ηλεκτρομαγνητικό σήμα σε ακουστικό και με ακούνε τα ραδιόφωνά τους κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, σε ένα άλλο μέρος του κόσμου. Ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα. Ηλεκτρικό και μαγνητικό πεδίο, μια ταλάντωση αυτών των πεδίων στον χώρο. Όλο το εύρος του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος και μια στενή δέσμη που είναι το ορατό μέρος στο οποίο μπορούμε και βλέπουμε. Τα ακουστικά κύματα όμως, τα οποία ακούμε, είναι κύματα μηχανικά. Μια διαταραχή που συμβαίνει μέσα σε ένα μέσο. Μια διαταραχή που μεταδίδεται και μπορούμε εμείς και παρακολουθούμε αυτή τη μετάδοση. Μια μετάδοση, μια μεταφορά ενέργειας. Που για να υπάρξει ένα μηχανικό κύμα, χρειαζόμαστε ένα μέσο, ένα υγρό, ένα στερεό, ένα αέριο. Το ηλεκτρομαγνητικό κύμα δεν θέλει απαραίτητα κάποιο μέσο διάδοσης. Παράγεται έτσι και ο ήχος. Ταλαντώνεται το διαπασόν, τα πυκνώματα και αραιώματα ταξιδεύουν στον χώρο, ταλαντώνονται και παράγουν οι φωνητικές μου χορδές, και αυτά τα πυκνώματα και αραιώματα μέσω του αέρα φτάνουν στα αυτιά των ακρότων και δημιουργείται το ακουστικό έθισμα και μπορούμε και ακούμε. Η πηγή και ο αποδέκτης. Οπότε, παρατηρώντας, συλλαμβάνοντας αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα οι δορυφόροι, τα μετατρέπουν σε ακουστικά και από τα πρώτα σήματα που κατέγραψαν ήταν τα whistlers, τα οποία τα ανέχνευσαν κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτό είναι ένα συγκνωτικό διάγραμμα των whistlers που παράγονται από κεραυνούς, από μετεωρίτες, έχουν παρατηρηθεί μετά από σεισμούς. Ωραία. Άρα θέλω ήχο, παιδιά, θέλω ήχο, για να ακούσουμε τώρα. Έχουμε, αλλά δεν βγαίνει από τα ηχεία, βγαίνει από τα δικά μου εδώ. Όχι, δεν θα κάνω τώρα, θέλουμε να το συνδέσουμε. Δεν ξέχασα να το πω. Θες να μου δώσεις λίγο φως να δω τον ήχο? Α, είναι την άλλη. Λοιπόν, Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για δέξε, δεν σηκώστε λίγο. Ωραία. Ευχαριστώ. Ωραία. Ένα δείγμα από τέτοιους ήχους. Λοιπόν, επόμενη περίπτωση, τώρα είναι αυτό δορυφορικά δεδομένα. Δηλαδή έρχεται η συχνότητα, έρχονται πρώτα οι ψηλές συχνότητες και μετά έρχονται οι πιο χαμηλές. Γι' αυτό ακούμε και στα σφυρίγματα. Επόμενη περίπτωση. Τώρα κάποιος δεν ξέρει από πού προέρχονται αυτά τα σήματα και μπορεί να τα ακούσει, μπορεί να φανταστεί οτιδήποτε. Η προέλευσή τους μπορεί να είναι και επίγεια. Τα λέμε τραγούδια της γης, Earth Songs στα αγγλικά, γιατί παράγονται από το κοντινό μας περιβάλλον. Αυτό ονομάζεται χοροδίες έλαος, γιατί συλλέγονται στις περιοχές που παρατηρείται το σέλας. Αυτά είναι σαν σφυρίγματα, σαν πιτιβίσματα πουλιών, σαν πυροτεχνήματα, μου λένε τα παιδιά στο σχολείο, σαν πεταλικά. Όπως τα φαντάζεται κάποιος. Άλλο παράδειγμα. June 11, 1996, hour 1, minute 44, hit. Θα είναι πιο χαμηλών συχνοτήτων.
Εγώ δούλευα το University of λογισμικό. Iowa, Polar plasma wave instrument. Wideband receiver, audio data. Οπότε, δουλεύοντας εγώ με μοντέλα επιτάχυσης φορτισμένων σωματιδίων μέσα σε μαγνητικά πεδία, προσομοιώνοντας, υπολογιστικά μια μαγνητική καταιγίδα, παρατηρώ και ακούω ότι αυτά τα σωματίδια τα οποία μελετάω βγάζουν και ήχο, τραγουδάνε. Και η ιδέα ήταν, μπορούν αυτοί οι ήχοι να χρησιμοποιηθούν στη μουσική, σε σύνθεση ηλεκτρονικής μουσικής. Μπορούν. Και μια εφαρμογή είναι αυτή. Δεν έχει αλλοιωθεί πολύ ο ήχος. Ο συνθέτης πήρε ήχους που του παρήχε τέλος πάντων το διάστημα και έκανε ένα μικρό δείγμα, μια τέτοια σύνθεση. Το δε βίντεο που φαίνεται πίσω είναι η εικόνα της γης μας από το Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Και οι ήχοι ουσιαστικά που ακούμε παράγονται σε αυτή την περιοχή που και η εικόνα παρουσιάζει. Φαίνεται η φωτορρύπανση το βράδυ, το σέλας, διάφορα καιρικά φαινόμενα. Τώρα δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο για μια δεύτερη εφαρμογή. Εντάξει. Πριν τη δεύτερη εφαρμογή, ακούγοντας λοιπόν τον ήχο και συνδυάζοντας τη μουσική με την αστρονομία, ο συνειρμός που αυτόματα σε μένα έγινε ήταν ο Πυθαγόρας. Φιλόσοφος, μαθηματικός, αστρονόμος και οι Πυθαγόροι βέβαια όλη η σχολή του, οι άνθρωποι που ουσιαστικά έθεσαν επιστημονικά τις βάσεις της ακουστικής στη φυσική, στη μουσική. Πειραματίστηκαν με χορδές, με αυλούς, με κρουστά και αλλάζοντας τις παραμέτρους αυτών των οργάνων, είδαν ότι όταν ταλαντώνεις μια χορδή, ανάλογα ποιο τμήμα χορδής ταλαντώνει κάποιος, δημιουργείται μια συγκεκριμένη συχνότητα, μια συγκεκριμένη νότα, ένα τονικό ύψος. Συμπέρασμα λοιπόν ότι το μήκος των χορδών εκφράζει ένα λόγο ακεραίων αριθμών και ουσιαστικά δίνει το τονικό ύψος του παραγόμενου ήχου. Έχω μια χορδή, ταλαντώνεται, παράγει μια συχνότητα. Το ήμιση της χορδής παράγει μια νότα που είναι μια οκτάβα πάνω από την πρωταρχική. Οπότε, ταλαντώνοντας τα 2 τρίτα, τα 3 τέταρτα, τα 5 έκτα, αυτούς τους λόγους ακεραίων αριθμών, αυτοί δημιουργούν αντίστοιχα συγκεκριμένες νότες. Συμπέρασμα λοιπόν ότι η μουσική είναι μια επιστήμη μαθηματική. Και η ουσία της είναι ο αριθμός, ομορφιά της, η έκφραση των αρμονικών σχέσεων μεταξύ των αριθμών. Και ο δε Πλάτωνας θεωρούσε τη μουσική και την αστρονομία επιστήμες αδελφές. Την αρμονία λοιπόν αυτή που παρατήρησαν στην παραγωγή του ήχου, είτε στις χορδές, είτε στα πνευστά, είτε στα κρουστά. Οι Πυθαγόροι έψαξαν, προσπάθησαν τουλάχιστον, και αυτή είναι η σπουδαία του σκέψη, αυτές τις αναλογίες. Αν τις έβρισκαν στον ουρανό, αυτά τα κλάσματα, αυτούς τους αριθμούς, τότε και ο ουρανός θα διέπονταν από μία μουσική αρμονία. Αυτό ουσιαστικά εκφράζει και τη θεωρία τους περί αρμονίας των σφαιρών. Αναζήτησαν λοιπόν αυτές τις αναλογίες της μουσικής σε ουράνια φαινόμενα, στις κινήσεις των πλανητών. Δεν τις βρήκαν ακριβώς, αλλά μόνο η σύλληψη να ανιχνεύσει κάτι τέτοιο έχει ενδιαφέρον. Απλά να αναφέρω το μύθο του Ηρός στον Πλάτωνα, στην πολιτεία του Πλάτωνα, ο οποίος περιγράφει ότι ο Ήρ, τέλος πάντων ήρωας, κατέβηκε στον κάτω κόσμο και περιπλανόμενος στον κάτω κόσμο, εκεί που συνάντησε τις ψυχές που δικαιώνονταν με τις καλές πράξεις και καταδικάζονταν από την κακή του ζωή, άκουσε, λέει, είδε μία τροχιά φωτός, έναν άξονα από φως, ο οποίος διαπερνούσε τη γη και επεκτείνονταν στο διάστημα. Ακολούθησε, λέει, αυτό το φως και έφτασε σε ένα σημείο όπου είδε την ανάγκη, η οποία κρατούσε στα χέρια της ένα αδράχτη, ένα κοσμικό αδράχτη από ομόκεντρες σφαίρες, ομόκεντρους σπονδύλους. Κάθε στιβάδα του αδραχτιού, κάθε σφαίρα, ουσιαστικά απεικόνιζε την κίνηση ενός πλανήτη. Και μία σιρήνα κάθονταν επάνω, παράγοντας έναν ήχο. Όταν συνηχούσαν αυτοί οι ήχοι, παραγόταν μία ουράνια μουσική, μία αρμονία, μία αρμονική μουσική, την οποία και ονόμασαν αρμονία των σφαιρών. Έτσι το περιγράφει ο Πλάτωνας. Αντιστοίχησαν λοιπόν οι Πυθαγόροι σε κάθε πλανήτη, συν τον ήλιο, συν τη σελήνη και τους γνωστούς πλανήτες τότε, μία νότα. Και δόμησαν ένα μουσικό σύστημα
κάθε νότα του συστήματος αντιστοιχούσε σε ένα πλανήτη. Αυτή ήταν η ιδέα τους. Μεταγενέστεροι Πυθαγόροι αντιστοίχησαν και τους απλανείς και τους πλανήτες, όχι σε νότες, είχαν κάνει και την αντιστοιχεία στις μούσες. Τέλος πάντων, δεν θα επεκταθώ για την αρμονία των σφαιρών, γιατί θέλω να σας βάλω και μία ακόμα εφαρμογή, γιατί και ο Κέπλερ ασχολήθηκε με την αρμονία των σφαιρών, ο οποίος ουσιαστικά έψαξε αυτές τις αναλογίες στα κλάσματα, στην κίνηση, στην ταχύτητα ουσιαστικά περιφοράς των πλανητών γύρω από τον ήλιο. Και επειδή ο Κέπλερ ήξερε ότι αλλιώς ταξιδεύει ένας πλανήτης στο περίγειο και αλλιώς στο απόγειο, είναι διαφορετική ταχύτητα στο πλησιέστερο και στο πιο απομακρυσμένο σημείο της τροχιάς του, ουσιαστικά ο Κέπλερ διέρεσε την ταχύτητα τη μέγιστη με την ελάχιστη και προσπάθησε να δει αν αυτά τα κλάσματα ανταποκρίνονται στα κλάσματα της αρμονίας της ταλάντωσης του μονόχορτου. Ήτανε κοντά, αλλά δεν ήταν ακριβώς. Λοιπόν, και να φύγω από τον Πυθαγόρα και να σας πω δύο κουβέντες για τον Ξενάκη, από τους σύγχρονους συνθέτες, ο οποίος ουσιαστικά ήταν αυτής της αντίληψης. Είχε και το ταλέντο, είχε και τη γνώση ως μαθηματικός αρχιτέκτονας να συνδυάσει τη μουσική με την επιστήμη του και να επηρεαστεί η μουσική του σύνδεση από τα μαθηματικά, από τη γεωμετρία, από την αρχιτεκτονική, τα συνδύασε αυτά τα πράγματα με επιτυχία και έδωσε και νέα πορεία και θεωρείται και πρωτοπόρος στη σύγχρονη μουσική. Και βέβαια θεωρούσε ότι αυτή η αλληλεπίδραση μεταξύ καλλιτεχνών και επιστημόνων είναι απαραίτητη για να προάγει ο ένας το έργο του άλλου και να εμπνέει ο ένας τον άλλον. Λοιπόν, για τα pulsars δεν θα πω τίποτα, τα γνωρίζετε ήδη, τους ταχύτητα περιστρεφόμενους αστέρες νετρονίων, οι οποίοι περιστρεφόμενοι εκπέμπουν από τους πόλους έντονη ραδιοφωνική ακτινοβολία, την οποία, άμα συλλέξει ένα ραδιοτηλεσκόπιο, παίρνει κάθε μερικά δευτερόλεπτα ή κάθε milliseconds, ανάλογα την περιοδικότητά του καθένας, ένα συγκεκριμένο παλμό, ο οποίος παλμός, μετατρεπόμενος σε ακουστικό σήμα, παράγει ήχο. Οπότε, αν πάρουμε ένα παράδειγμα κάποιων pulsars, και ας τους βάλω τώρα εγώ να συνεχίσουν. Κάποιος μπορεί να αποπειραθεί και να κάνει μία. Ποιος είναι ο άνθρωπος που γυρίζει? PSR. PSR, ναι, και συντεταγμένος του. Λοιπόν, οπότε, ως δεύτερη εφαρμογή, είχε από pulsars, από τον Αντώνη Παλιάσκα, τους μάζεψε και ένα μικρό δείγμα είναι αυτό. Πάρτε λίγο ένταση. Εντάξει. Οπότε ουσιαστικά πρόκειται για μια εφαρμογή, ουσιαστικά μια εξέλιξη της αρμονίας των σφαιρών του Πυθαγόρα στη σύγχρονη αστρονομία. Που τα copyrights βέβαια τα έχει εκείνος. Λοιπόν, και για να τελειώσω, να σας πω ότι από το Μάρτιο, 21 Μαρτίου, ξεκινήσαμε μια συνεργασία με το Τμήμα Μουσικών Σπουδών και το Εργαστήριο Ηλεκτροακουστικής. Η υπεύθυνη καθηγήτρια είναι η Αναστασία Γεωργάκη. Μαθητές της, φοιτητές της, ήρθαν στο αστεροσκοπείο, ηχογράφησαν ήχους του αστεροσκοπείου, είτε ήταν τα πουλιά την ημέρα, είτε ο τριγμός από τα γρανάζια του τηλεσκοπείου του θόλου όταν ανοίγει, και συνδύασαν αυτούς τους ήχους με ήχους από το διάστημα, εμπνεόμενοι και από το φυσικό τοπίο αλλά και από τον ουρανό, κάνοντας μια σειρά από συνθέσεις
Τις παρουσιάσαμε στο αστεροσκοπείο 24 Σεπτέμβρη και θέλω να σας βάλω ένα δείγμα από τα 7 τέλος πάντων, από τις 7 μικρές συνθέσεις που τα παιδιά έφτιαξαν, εμπνεόμενοι. Εγώ έχουν θέματα ο λόγος των νυμφών ή το τηλεσκόπιο. Θα σας βάλω όμως το μηχανισμό των αντικειθήρων. Δεν το έχουμε παρουσιάσει παρά. Πού πήγε τώρα. Αυτό. Και να τελειώσουμε αυτό. Οι φοιτητές που δούλεψαν σε αυτή την εργασία. Σε κάποια σημεία μπορεί να έχει κίνηση από το διάστημα.